Πριν μερικά χρόνια δεν έκανα γυμναστική. Το σώμα μου δεν ήταν σε καλή κατάσταση. Ανέβαινα σκαλιά και λαχάνιαζα, κουραζόμουν εύκολα, είχα πόνους στη μέση. Λοιπόν, και αποφάσισα να ξεκινήσω γυμναστική. Δεν ήταν μια εύκολη απόφαση όταν δεν κάνεις. Γι' αυτό και έκανα κάτι, πιστεύω, έξυπνο. Ξεκίνησα με personal training, ώστε να έχω ραντεβού συγκεκριμένα, για να μην το αναβάλω, για να μην βαριέμαι να πάω. Γιατί το κυριότερο πράγμα να ξεκινήσει γυμναστική είναι ότι βαριέσαι. Γυρνάμε σπίτι και τι κάνουμε? Παίζουμε με το κινητό μας, σερφάρουμε στα κοινωνικά δίκτυα, βλέπουμε τηλεόραση, κάνουμε ό,τι να είναι, παίρνουμε τηλέφωνο και μιλάμε με τις ώρες με τους φίλους μας, πάμε για ένα καφέ. 10 λεπτά να κόψεις από όλα αυτά 2-3 φορές την εβδομάδα, βρήκες μια ώρα να κάνεις γυμναστική. Είναι πολύ εύκολο να βάλεις χρόνο για μία ώρα 3 φορές την εβδομάδα. Και όποιος λέει το αντίθετο, να με συγχωρεί, αλλά δεν θα έχει υπολογίσει καλά τα πράγματα.